Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο από το The V Experiment. Σήμερα θα βρεθούμε στο Μακεδονία Παλά στη Θεσσαλονίκη. Και μαζί μας θα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει διοργανώσει μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ημέρα καριέρας. Μαζί μας ο Αργύρης Νταουλιάς. Καλησπέρα, Αργύρη. Καλησπέρα. Τι γίνεται, Κυριάκο, πώς είσαι? Είμαι πάρα πολύ καλά. Ήθελα να σε ρωτήσω, να ξέρεις, ξεκινάω όλες τις κουβέντες με ένα πράγμα. Τι νος είσαι εσύ? Και το αφήνω μετά και μετά θα το πιάσουμε. Τι νος είμαι εγώ, να το πιάσουμε δηλαδή εταιρικά, προσωπικά, να το πιάσουμε... Όπως αισθάνεσαι. Τι νος είμαι εγώ. Ωραία ερώτηση. Πρώτη φορά έτσι ξεκινάει μια συζήτηση με το τι νος είσαι εσύ. Εγώ είμαι, ίσως θα μπορούσαμε να πούμε, ένας άνθρωπος του τουρισμού, ένας άνθρωπος της ξενοδοχειακής βιομηχανίας, άρα είμαι αυτής της οικογένειας επαγγελματικά και μέσα σε αυτήν μεγαλώνω, ανδρώνομαι και προχωράω στη ζωή μου. Είμαι αυτός, είμαι αυτινής της ξενοδοχειακής οικογένειας. Τέλεια. Σήμερα θα μιλήσουμε για διάφορα θέματα, γιατί ασχολείσαι και με πολλά πράγματα. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο, το οποίο είναι οι in-jobs. Πες μου λίγο, η πρώτη ερώτηση που κάνω σε όλους είναι τι σε έκανε να δημιουργήσεις την in-jobs? Τι με έκανε να δημιουργήσω την in-jobs? Καταρχάς, η in-jobs είναι μια πλατφόρμα ευρέσεως εργασίας στην ξενοδοχειακή βιομηχανία, με έμφαση την έβρεση των εργαζομένων όλων των ειδικοτήτων της ξενοδοχειακής. Δηλαδή, εμείς επανδρώνουμε και στελεχώνουμε ανθρώπους που θέλουν να ασχοληθούν με τον τουρισμό, με εξειδίκευση στο ξενοδοχείο. Αυτό έχει να κάνει με μια τεράστια γκάμα ειδικοτήτων, από κυπουρό μέχρι οικονομικό διευθυντή. Άρα μιλάμε για ένα τεράστιο φάσμα, διότι οι ξενοδοχειακές ειδικότητες δεν είναι μόνο το σέρβις, η κουζίνα ή η υποδοχή. Δεν είναι μόνο αυτές οι 3-4 ειδικότητες που βλέπουμε μπροστά, αλλά είναι και χιλιάδες άλλες ειδικότητες, μάλλον αρκετές ειδικότητες, οι οποίες βρίσκονται και στο back office, όπως λέω εγώ, και στα πίσω τα έδρανα. Και έτσι λοιπόν εμείς στελεχώνουμε την ξενοδοχειακή βιομηχανία και η InJobs δημιουργήθηκε για να στελεχώσει την ξενοδοχειακή βιομηχανία. Η InJobs.net είναι μία πλατφόρμα, όπως είπα πριν, όπου δίνει έμφαση στην ορατότητα, στην ταχύτητα και στην αμεσότητα. Δηλαδή θέλουμε να έχουμε ορατότητα στον άλλον, να βλέπουμε τον εργοδότη ή ο εργοδότης να βλέπει τον εργαζόμενο μέσα από τη μορφή της τεχνολογίας, να βλέπει ένα πλήρες προφίλ, να βλέπει τα στοιχεία μας, να μας ταγκάρει, να μας μιλάει σε κλάσματα δευτερολέπτου και άμεσα να μας προτείνει εργασίες και εμείς άμεσα να το απαντάμε. Η InJobs.net είναι η πρώτη πλατφόρμα ευρέσεως εργασίας στην ξενοδοχειακή βιομηχανία που δημιουργήθηκε πριν από 9 χρόνια στην Ελλάδα. Δημιουργήθηκε από Έλληνες. Εμείς γράψαμε κώδικα. Εμείς φτιάξαμε όλο αυτό το σύστημα της πλατφόρμας, το προφίλ, την αγγελιολειψία, τα χαρακτηριστικά που χρειάζεται για να μπορεί κάποιος να βάλει ένα πλήρες προφίλ και είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Άρα η Ελλάδα καινοτομεί και στην τεχνολογία. Τέλεια. Μου είπες τι κάνει η εταιρεία. Τώρα πες μου γιατί την έκανες, γιατί πάντα υπάρχει ένα γιατί πίσω στο επιχειρηματικό κομμάτι. Σωστά. Η InJobs.net δημιουργήθηκε μέσα από μία ανάγκη. Η ανάγκη αυτή, παρότι δεν ήταν ορατή πριν από 10 χρόνια, διότι δεν είχαμε αυτή την έξαρση των ξενοδοχείων που έχουμε το 2025 και την έξαρση της έβρεσης του προσωπικού που κάθε χρόνο λέμε ότι μας λείπουν 35, 40, 25.000 θέσεις, 50.000 θέσεις, δεν ξέρω πόσες. Δημιουργήθηκε διότι έβλεπα εγώ προσωπικά πριν από 9 χρόνια ότι η τεχνολογία πρέπει να μπει στα δρόμια τα εργασιακά, ότι υπήρχε ένα κενό στο ξενοδοχειακό και ότι από την άλλη έβλεπα ότι είχαμε ένα τεράστιο δίκτυ ανεργίας και ήθελα έτσι ανθρώπινα να το καλύψω. Η InJobs.net ξεκίνησε μέσα από μια ανθρώπινη ανάγκη, από μια ανθρώπινη σχέση, από τις σχέσεις των ανθρώπων που θέλανε να εργαστούν, που θέλανε να προχωρήσουν, που θέλανε να αξιολογηθούν, που θέλανε να έχουν ένα χώρο, μια κοινότητα δικιά τους, έτσι ώστε να μπορεί ο ένας να μιλάει, να συζητάει με τον άλλον
και θεωρώ ότι μετά από τόσα χρόνια μπορώ να πω ότι σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό το καταφέραμε. Η InJobs Lianet, λοιπόν, δεν ξεκίνησε επιχειρηματικά, δεν ξεκίνησε με γνώμονα το κέρδος, το revenue, το profit και οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει με μια επιχειρηματική κίνηση, γιατί στην ουσία η InJobs Lianet είναι εταιρεία μη κερδοσκοπική, άρα είναι εταιρεία επιχειρηματική, που σημαίνει ότι η InJobs Lianet έβαλε πρώτα τον άνθρωπο και μετά όλα τα υπόλοιπα. Ο σκοπός της ήταν να δώσει και να μπορεί κάποιος να βρίσκει δουλειά μέσω της πλατφόρμας. Ωραία, γιατί το έχουμε και ανάγκη, όπως είπες. Τώρα, ειδικά, όσο περισσότερο, δηλαδή, όσο περνάει ο καιρός, το έχουμε ακόμα περισσότερο ανάγκη. Το έχουμε περισσότερο ανάγκη όσο ποτέ. Ανέκαθεν είχαμε ανάγκη, ανέκαθεν έπρεπε να στελεχώνουμε σωστά. Τα ξενοδοχεία όμως είναι αρκετά. Για τις θέσεις τις διευθυντικές, δεν μιλάμε μόνο για τις θέσεις πιο θέσεις προϊσταμένων ή ενός απλού εργαζόμενου, όπου θέλουμε στελέχη να στελεχώσουν και να διευθύνουν τα ξενοδοχεία της Ελλάδος. Και η Jobs.net βρήκε το χώρο να εκφραστεί, να προετοιμαστεί, να ετοιμαστεί κατάλληλα για να φτάσει μετά από 9 χρόνια, να μπορεί να έχει μια πλήρης πρόταση. Ξαναλέω όμως ότι η ανάγκη βγήκε μέσα από την ανθρώπινη σχέση. Μέσα από έναν άνθρωπο όπως είμαι εγώ που εργάζεται στον τουρισμό, που αγαπάει το χώρο του ξενοδοχείου, που δουλεύει μέσα στα ξενοδοχεία, είναι σε διοικητικές θέσεις, είναι εν ενεργεία γενικός διευθυντής ομίλων ξενοδοχείων, είναι εν ενεργεία σύμβουλος σε ξενοδοχεία, δηλαδή δεν είναι κάτι θεωρητικό, κάτι τοπικό ή κάποιος άνθρωπος ο οποίος αποφάσισε να φτιάξει μια πλατφόρμα και να ενταχθεί μέσα σε αυτό που ονομάζεται έβρεση προσωπικού μέσω της πλατφόρμας, αλλά δεν ανήκει στον κλάδο. Εγώ είχα την ανάγκη να το κάνω και αυτή η ανάγκη μου βγήκε μέσα από την ανθρώπινη διάσταση. Εντάξει, είναι τελείως διαφορετικό να ξέρεις ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες, γιατί μπορείς να τις φτιάξεις όπως πολύ ωραία τις έφτιαξες εσύ. Αύριο είναι η μέρα καριέρας. Δεν ξέρω πότε θα προλάβει να βγει το επεισόδιο. Η μέρα καριέρας στη Θεσσαλονίκη. Θες να μου πεις μερικά πράγματα για τις ημέρες καριέρας που διοργανώνεται? Ωραία. Εμείς, καταρχάς, πολύ ωραία ερώτηση και αυτή, διότι δεν έχουμε μιλήσει πάρα πολύ για τη μέρα καριέρας γενικά, ενώ θεωρούμαστε στον χώρο ότι κάνουν ημέρες καριέρας οι οποίες είναι αρκετά σημαντικές για τον χώρο. Γιατί στην ουσία η μέρα καριέρας τι είναι αυτό που γίνεται τεχνολογικά εξ αποστάσεως, να μπορέσει να γίνει και διαζώσεις. Δηλαδή να βρεθούμε, ρε αδερφέ, από κοντά, να τα πούμε, να σε γνωρίσω, να μου πεις και άλλα πράγματα, όχι μόνο μέσω μιας ιντερνετικής διασύνδεσης, και μέσα από αυτή τη γνωριμία να αναπτύξουμε μια σχέση. Εμείς λοιπόν, η Jobs.net στην ουσία ακούει την αγορά. Όπως άκουσα κάποια στιγμή το κενό που υπήρχε, το τεχνολογικό ή το κενό στη ξενοδοχειακή μέσω της έβρεσης εργασίας που έπρεπε να γίνει μέσα από αυτό το δρόμο. Ή όπως σκεφτήκαμε να φτιάξουμε μια πλατφόρμα, όχι απλά μια σελίδα όπου βάζεις το CV σου, αλλά μια κοινότητα, γιατί στην ουσία είμαστε μια κοινότητα εμείς. Έτσι λοιπόν και σκέφτηκα να δημιουργήσω μετά το δεύτερο έτος της ίδρυσης της Jobs.net ημέρες καριέρας. Οι ημέρες καριέρας γίνονται επί 6-7 χρόνια, γιατί θα γίνει και στις 24 Ιανουαρίου του 2026 στην Αθήνα, θα γίνει και η 7η ημέρα καριέρας διαζώσεις σε χώρο ξενοδοχειακό πάντα, όχι ουδέτερο χώρο, διότι ο χώρος ξενοδοχειακός είναι το φυσικό μας περιβάλλον. Άρα μέσα στο φυσικό μας περιβάλλον θέλουμε να κινούμεθα, θέλουμε να αγωνιζόμαστε, θέλουμε να αξιολογεί ο ένας τον άλλον, θέλουμε να δίνουμε δουλειές ο ένας τον άλλον και να κάνουμε μια μικρή γιορτή. Για μας λοιπόν η μέρα καριέρας είναι μια μικρή γιορτή. Έχουμε ομιλίες, έχουμε προσκεκλημένους από το εξωτερικό, από την Ελλάδα, έχουμε εκπαιδευτικούς, έχουμε πανεπιστήμια, έχουμε σχολές και στην ουσία προσπαθούμε να κάνουμε μια διασύνδεση όπου εκεί που θα μιλάς και θα κάνεις την ομιλία και θα ακούς ωραία πράγματα, την ίδια στιγμή θα μπορείς να ψάχνεις για την δουλειά σου, να αξιολογείς έναν εργοδότη, γιατί δεν αξιολογεί μόνο ο εργοδότης τον εργαζόμενο, και ο εργαζόμενος αξιολογεί τον εργοδότη, και να λες ότι κοίταξε να δεις, σε φυσικό χώρο θα μπορώ να έρχομαι σε επαφή. Αυτό λοιπόν δημιουργήσαμε και εμείς. Το κάνουμε 7 χρόνια με επιτυχία και φυσικά αποφασίσαμε φέτος να το κάνουμε και στην Θεσσαλονίκη, στο Μακεδονία Παλάς,
ένα ξενοδοχείο σταθμό, ένα ξενοδοχείο στο οποίο έχω δουλέψει στο παρελθόν και το αγαπάω πάρα πολύ. Μια πόλη που αγαπάω πάρα πολύ, γιατί θεωρώ πολύ ιδιαίτερη πόλη. Έχει ιδιαίτερους ανθρώπους, έχει ιδιαίτερο μείγμα ανθρώπων, έχει ιδιαίτερη φιλοσοφία. Είναι μια πόλη που δεν είναι μια πόλη 4 εκατομμυρίων, είναι μια πολύ πιο μικρή πόλη, άρα είναι πιο βιώσιμη. Και θεωρώ επίσης ότι οι άνθρωποι της Θεσσαλονίκης μπορούν να στελεχώσουν όχι μόνο τη Χαλκιδική, όχι μόνο τη Βόρεια Ελλάδα και όλη την Ελλάδα. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να κάνουμε την πρώτη μέρα καριέρα στο Μακεδονία Παλάς. Έχουμε 27 ομίλους ξενοδοχείων, όπου η παλέτα τους φτάνει γύρω στα 60 με 70 ξενοδοχεία, με ξενοδοχεία που είναι και εκτός ελλαδικού χώρου, Ισπανία, Πορτογαλία, Γαλλία. Εμείς επίσης αντιπροσωπεύουμε πάρα πολλά ξενοδοχεία στην Ελλάδα. Η Jobs.net έχει φτάσει να αντιπροσωπεύει 1.360 ξενοδοχεία στην Ελλάδα, να αντιπροσωπεύει επίσης ξενοδοχεία στο εξωτερικό και έχει πάνω από 37.000 μελλοντικούς εργαζόμενους μέσα στην πλατφόρμα της. Άρα μιλάμε για μια τεράστια δυναμική. Ένα πολύ μεγάλο λοιπόν κομμάτι προέρχεται και από τη Θεσσαλονίκη. Και έτσι λοιπόν θέλαμε αυτή τη σχέση της επικοινωνίας και της διασύνδεσης, η οποία δεν θέλαμε να είναι μόνο ιντερνετική, να γίνεται και από κοντά, να το κάνουμε και στη Θεσσαλονίκη. Έτσι λοιπόν η Jobs.net ανεβαίνει βόρεια, ανέβηκε, γιατί αύριο ξεκινάει η μέρα καριέρας στη Θεσσαλονίκη και περιμένουμε τα αποτελέσματά της να είναι επιτυχή τόσο για τους εργοδότες όσο και για τους εργαζόμενους. Ναι, πρέπει να υπάρχει αμφίδρομη, να είναι επωφελής η σχέση μεταξύ, γιατί παλιά, αυτό συζητούσαμε, το πώς ήταν παλιά, το Μακεδονία Παλάς. Παλιά ήταν αλλιώς τα πράγματα, τώρα έχουν αλλάξει. Τώρα, όπως είπες πολύ σωστά, και οι εργαζόμενοι αξιολογούν τις επιχειρήσεις. Έτσι είναι το σωστό. Οι εργαζόμενοι έχουν δικαίωμα να αξιολογούν, έχουν δικαίωμα να διεκδικούν, έχουν δικαίωμα να επιλέγουν, έχουν δικαίωμα επίσης να κάνουν λάθη, έχουν δικαίωμα να βλέπουν ομάδες εργασίας οι οποίες πολλές φορές δεν τους ταιριάζουν και πρέπει να πάνε σε κάποια άλλη και ίσως και σε κάποια άλλη ομάδα εργασίας μέχρι να καταλήξουν και να βρουν το χώρο τους. Η Jobs.net είναι εδώ για να καλύψει αυτό το κενό, είτε κατηδίαν με τον εργαζόμενο, δηλαδή να κάνει τη δουλειά για έναν ξενοδόχο, είτε κατευθείαν ο εργαζόμενος με τον ξενοδόχο. Έχει δικαίωμα ο εργαζόμενος να μπορεί να ζητάει, να ρωτάει, αλλά και από την άλλη να κατανοεί και την άλλη πλευρά, η οποία τι του λέει, ότι έλα να εργαστείς στον τουρισμό, ο τουρισμός είναι η βαριά βιομηχανία μας, ο τουρισμός έχει, ειδικά η ξενοδοχειακή, έχει πολλές ώρες, έχει πιέσεις, έχει δύσκολες συνθήκες, αλλά παράλληλα είναι και ένα πολύ όμορφο επάγγελμα που έχει αρκετά λεφτά, έχει αρκετά χρήματα, έχει επίσης ωραίους χώρους για να δουλέψεις, δηλαδή βρίσκεσαι σε ένα ιδανικό περιβάλλον και επίσης έχει και αυτό το που δεν θέλουμε έτσι να το χάσουμε γενικά στον τουρισμό και στην ξενοδοχειακή, έχει την επικοινωνία, την ευρύτερη επικοινωνία, τη γλωσσομάθεια, την εξωστρέφεια, την ομαδικότητα και αυτή την υπηρεσία την οποία εμείς θέλουμε να την έχουμε σε πολύ ψηλά επίπεδα. Άρα ο τουρισμός μας αρέσει, η ξενοδοχειακή μας αρέσει και γι' αυτό στον εργαζόμενο του λέμε να ξέρει ότι προτού πάει για interview, να ξέρει πού θα πάει, να αξιολογεί πριν πάει την εκάστοτε εταιρεία, πάντοτε με κριτήρια, σοβαρά κριτήρια και όχι μόνο με κριτήρια μονόπλευρα, και το ίδιο και ο ξενοδόχος. Πολύ ωραία. Θα ξαναγυρίσω στην Jobs. Κάνεις και άλλα πράγματα όμως. Δηλαδή, έχω δει ότι κάνεις διάφορα πράγματα. Θες να συζητήσουμε για αυτά, να μου πεις τίποτα? Εκτός από την Jobs.net, εγώ καταρχάς ζω σε 2 χώρες. Ζω στην Ελλάδα και στη Γαλλία. Λόγω του ότι είμαι Ελληνογάλλος, η μαμά μου είναι Γαλλίδα, έχω μεγαλώσει σε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής μου στη Γαλλία, έχω σπουδάσει στην Γαλλία και έτσι... Και στη Γαλλία. Και στη Γαλλία. Και στη Γαλλία έχεις σπουδάσει. Και έτσι λοιπόν προσπαθώ να συνδυάσω αυτές τις 2 χώρες σαν να είναι μία χώρα και να κάνω πράγματα και στις 2 χώρες. Άρα, εκτός από την ξενοδοχειακή, κρατώντας όμως πάντοτε τον τουρισμό, την ξενοδοχειακή, δηλαδή αυτό είναι το σημείο αναφοράς, εγώ έχω την τύχη
να διδάσκω στο Πανεπιστήμιο το Καθολικό Πανεπιστήμιο της Λιόν, στο ΕΣΔΕΣ, όπου διδάσκω στρατηγική και τιμολογιακή πολιτική, και έχω και την τύχη να διδάσκω επίσης στη Μασσαλία, πάλι σε αντίστοιχο παράρτημα του Πανεπιστημίου, και στο Παρίσι, στο κολέγιο του Παρισιού, στη Défense, όπου εκεί κάνω international, δηλαδή δεν έχω φοιτητές από τη Γαλλία, οι φοιτητές μου είναι international, και στο Παρίσι διδάσκω RH, δηλαδή HR, και productivity status, δηλαδή παραγωγικότητες εργαζομένων. Άρα έχω δύο καπέλα, εκτός από το να κάνω ξενοδοχειακή και να κάνω recruitment και να έχω την εταιρεία recruitment, έχω στην δεύτερη μου πατρίδα, πες την όπως θες, τη Γαλλία, κάνω και το ακαδημαϊκό σκέλος, και με ευχαριστεί πάρα πολύ διότι γνωρίζω νέους ανθρώπους. Πολλοί από αυτούς έρχονται και στην Ελλάδα και θέλουν να συνεχίσουν να δουλέψουν και στην Ελλάδα ή να κάνουν και την πρακτική τους. Και βρίσκομαι, αν θέλετε, και σε μια χώρα, Κυριάκο, που μπορώ και ακούω πράγματα για το τι γίνεται στον τουρισμό, τι γίνεται με το sustainability, τι γίνεται με τα sales, τι γίνεται με το recruitment, σε μια χώρα έτσι που είναι και η πέμπτη-έκτη οικονομία του κόσμου, η Γαλλία, για να μπορώ να φέρνω καινούριες ιδέες στην Ελλάδα, να μπορώ να συγκρίνω με την καλή έννοια, να μπορώ να μαθαίνω κι εγώ πράγματα, να βρίσκομαι δηλαδή σε ένα κέντρο εξελίξεων, όπου είναι πολύ σημαντικό για την εργασία μου. Άρα, πανεπιστήμια, Γαλλία και παράλληλα Ελλάδα, όπου και στην Ελλάδα έχουμε φτιάξει στην Jobs.net ένα διπλώμα πάνω στο hospitality, σε συνεργασία με το IST College, και πάνω σε αυτό δημιουργούμε κάποιες προδιαγραφές μέσω από μια πολύ καλή ομάδα καθηγητών για την επόμενη, αν θέλετε, στελέχωση προϊσταμένων διευθυντών ξενοδοχείων. Άρα η διδασκαλία συνεχίζεται και στην Ελλάδα, φυσικά μέσα από ένα διπλώμα που έχουμε δημιουργήσει εμείς στην Jobs.net, διότι η Jobs.net τι λέει? Κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη θέση, πιστοποιημένος και φυσικά εκπαιδευμένος. Αυτό είναι το τρίπτυχο της Jobs.net και με αυτό είμαστε στην αγορά τόσα χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια έλλειψη στην αγορά πάνω στο κομμάτι της εξειδίκευσης, της διοίκησης και του management. Γιατί το συζητούσε προχθές με ένα φίλο μου και προσπαθούσε να μου πει «Μα είναι ωραία, γιατί να μην κάνω leadership skills?» Και του λέω «Ας κάνουμε πρώτα το management, που είναι τα βασικά, και μετά πάμε, γιατί όλοι θέλουν να γίνουν leaders. Manager δεν θέλει να γίνει κανένας. Ευτυχώς που υπάρχουν τέτοια προγράμματα που μπορούν να μπει στη διαδικασία». Ναι, είναι σημαντικό εντάξει, η ξενοδοχειακή είναι 80% πρακτική και 20% θεωρία. Αυτό όμως το 20% θεωρητικό είναι καλό να το κάνεις managerial πρώτα, να το κτίσεις φυσικά και να έχεις κάποιες διαδικασίες, έτσι ώστε να μπορείς να τις κάνεις, τις διαδικασίες να μπορείς να τις αποτυπώσεις για να μπορούν να γίνουν στην πράξη. Θεωρώ ότι το managerial προέχει και μετά οτιδήποτε άλλο. Κοιτάξτε, εχθές μίλησα με έναν άνθρωπο, τον Νικόλα, δεν θα πω το επίθετό του, ο οποίος αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο Ριάντ και τελείωσε την ανάβησο το 89-88, κάτι τέτοιο. Ωραία. Και είχαμε πάλι κοινό μέτρο επικοινωνίας ότι τι ωραία που ήταν που κάναμε θεωρία το πρωί, πράξη το απόγευμα. Ήταν ό,τι καλύτερο. Ναι, αυτό ήταν το σύστημα των γαλλοελβετικών σχολών που ήρθε και στην Ελλάδα. Και αυτό το σύστημα βοηθάει πάρα πολύ γιατί έχεις μια πλήρη εικόνα και μπορείς έτσι να ανταπεξέλθεις πιο εύκολα όταν μπεις μέσα στον χώρο του ξενοδοχείου. Αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό, θα πρέπει μετά να χτίσεις το θεωρητικό και το πρακτικό σε πραγματικές συνθήκες. Και μην ξεχνάμε και ότι εξελίσσονται τα πράγματα έτσι, γιατί η θέση του manager είναι διαχείριση ανθρώπων κατά κύριο λόγο, που σημαίνει ότι πρέπει να μπει στη διαδικασία να μάθεις τις νέες γενιές, τι χρειάζονται, τι δεν χρειάζονται. Η ξενοδοχειακή έχει μια παλέτα πραγμάτων. Η ξενοδοχειακή κάνει πωλήσεις. Η ξενοδοχειακή κάνει αγορές. Η ξενοδοχειακή κάνει κρατήσεις. Η ξενοδοχειακή έχει επικοινωνία. Η ξενοδοχειακή κάνει food and beverage. Η ξενοδοχειακή έχει χασπάιζο. Η ξενοδοχειακή έχει μια παλέτα πραγμάτων. Ένας που μανατζάρει πρέπει να δοκιμάσει απ' όλα, να δει τι του πάει περισσότερο, γιατί δεν είμαστε όλοι καλοί σε όλα. Και όλο αυτό το κομμάτι κάπου καταλήγει. Η ξενοδοχειακή είναι τόσο όμορφη
που όταν δουλέψεις πάνω σε αυτήν, θα δεις ότι δεν τελειώνει ποτέ. Είναι σαν να, όταν λες ότι έχω φτάσει τέλος πάντων κάπου, τελικά δεν έχεις φτάσει ούτε στην αρχή. Γιατί επειδή τα πράγματα τρέχουν πάρα πολύ γρήγορα, η ξενοδοχειακή θα σου πει, να, τώρα έγινε μια καινούρια μορφή πάνω στο HR, ξέρω εγώ, έβρεση προσωπικού, ή έχουμε άλλες προτεραιότητες, έχουμε εξελίξει το talent, ή Τα έχουμε εξελίξει. KPI. Και έτσι λοιπόν αλλάζει όλο το σκηνικό και άντε αυτού και από την αρχή. Τα βασικά χαρακτηριστικά της ξενοδοχειακής που είναι η υπηρεσία είναι αυτά βασικά και παραμένουν για πάντα. Εμείς χτίζουμε το κομμάτι της υπηρεσίας και της εμπειρίας και αυτό δεν σταματά ποτέ. Αυτό είναι το ωραίο σε αυτό το επάγγελμα. Κοίταξε, είναι πολύ ενδιαφέρον και χρήσιμο, φαντάζομαι, για εσένα, που είπες ότι έχεις και ένα μέτρο σύγκρισης που είναι η Γαλλία. Ας πούμε, πέρσι το καλοκαίρι είχα μία κουβέντα με τον Άγγελο τον Ιατρίδη και μου είπε πόσο το βοήθησε από το κτήμα Α, για όσους δεν ξέρουν. Μιλήσαμε, βρεθήκαμε στην Μύκονο, κάναμε εκεί μια εκπομπή. Και μου λέει, με βοήθησε πάρα πολύ να πάω, πήγα στον Πορτό, εκπαιδεύτηκα, πήρα τεχνογνωσία και μετά ήρθα και τη μετέφερα στα ελληνικά δεδομένα που είχαμε. Δηλαδή, θεωρώ ότι όλοι μας μπορούμε να μάθουμε από το εξωτερικό. Ειδικά, ας πούμε, τα κρασιά που είναι οι Γάλλοι πάρα πολύ καλοί. Δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σου. Εγώ καταρχάς, Κυριάκο, έχω την τύχη να προέρχομαι από μια γενιά, από μια οικογένεια που είμαι η τέταρτη γενιά εινοποιών, μικρών εινοποιών. Εμένα ο προπάπους μου, ο Ερνέστος ο Μπερά, ο Ρεϊμόντο Μπερά, η μητέρα μου η Εύλην Μπερά και εγώ φυσικά που συνεχίζω. Ζούμε στην Καμπανία, άρα ζούμε μέσα στους αμπελώνες. Και έχουμε και τη δικιά μας μάρκα σαμπάνιας, την Ernest Berra. Άρα λοιπόν για μας το κρασί που γίνεται μετά σαμπάνια, όχι αφροδισίνο, σαμπάνια, Σαμπάνια είναι κάτι που προέρχεται, φαντάζω, 4 γενιές, άρα είναι αρκετές 4 γενιές. Είναι χτήματα και κλίματα που τα ζούμε και τα αγαπάμε και τα φροντίζουμε. Βγάζουμε προϊόν δικό μας, πουλάμε προϊόν δικό μας στη Γαλλία και στην Ελλάδα και συμφωνώ ότι όταν πηγαίνεις σε χώρες αρκετά αναπτυγμένες, οι οποίες έχουν να σου δείξουν πράγματα, αντιγράφεις, τα φτιάχνεις στα μέτρα σου και μετά μπορείς και βλέπεις και προχωράς και κάνεις αξιολογήσεις και γίνεσαι καλύτερος. Εμείς λοιπόν δεν έχουμε φυσικά τις εκτάσεις ούτε το όνομα του κτήμα Α, αλλά είμαστε κι εμείς μικροί εινοποιοί που ασχολούμαστε με αυτό. Άρα, επειδή ρώτησε τι άλλο κάνω στη ζωή μου, ασχολούμαι και με την σαμπάνια, με το Ernest Berra και είμαι πάρα πολύ περήφανος που κρατήσει σαν τέταρτη γενιά το κτήμα και όλες τις διαδικασίες στη Γαλλία. Τέλεια. Εντάξει, βγάλαμε και ένα ακόμα, είναι και το... Αλλά τώρα είναι λίγο... Εγώ έχω OCD, ξέρεις, όσοι είμαστε στον τουρισμό, θέλουμε όλα τα πράγματα να είναι ζυγά, να είναι όμορφα, να είναι... Ναι. Είπες ότι έχεις φτιάξει πολύ όμορφα εδώ πέρα την InJob στην Ελλάδα, διδάσκεις και στη Γαλλία. Ναι. Στη Γαλλία έχεις τα εινοποιία. Μας λείπει μια Ελλάδα ακόμα. Κάτι άλλο κάνουμε στην Ελλάδα για να έρχεται στην ισορροπία, γιατί αλλιώς θα πρέπει να ανακαλύψω εγώ κάτι. Εννοείς για την δραστηριότητα Εννοώ για τη δραστηριότητα που κάνετε με κάτι που ήταν πάρα πολύ έξυπνο όσο αφορά για τα amenities. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ για αυτό. Κάποια στιγμή πριν από 5 χρόνια, καταρχάς οτιδήποτε κάνουμε είναι γύρω από τον τουρισμό και γύρω από το ξενοδοχείο. Άρα είτε λέγεται σαμπάνια, που είναι beverage, το beverage είναι το ξαδερφάκι του hospitality, άρα λοιπόν στην ουσία εμείς συνδυάζουμε το recruitment, το hospitality, το τουρισμό, το sales, το reservations, τη λειτουργικότητα και φυσικά το beverage. Αποφασίσαμε λοιπόν να δημιουργήσουμε τα δικά μας προϊόντα ομορφιάς, πάντοτε βάζοντας την Ελλάδα και τη Γαλλία στο κάδρο. Τι λέει η Ελλάδα? Ότι εμείς θέλουμε να φτιάξουμε ένα προϊόν, όπου αυτό το προϊόν να έχει κάτι ιδιαίτερο, να έχει ένα story. Ψάχναμε λοιπόν να δημιουργήσουμε προϊόντα από τη φύση και επειδή είχαμε κουραστεί να βλέπουμε, αν μου επιτρέπεις, την ελιά, τα εσπεριδοειδή, μέλι. Δηλαδή, στην ουσία, δεν διαφωνώ πάρα πολύ καλά όλα αυτά, γιατί αυτά προσφέρει και η ελληνική γη, αλλά υπάρχουν και άλλα προϊόντα. Και άλλα προϊόντα που μπορούν να κολλήσουν και πολύ ωραία με τα resort.
ξενοδοχεία. Γιατί έχουμε πολλά εποχικά ξενοδοχεία, άρα γιατί να μην βάλουμε το τυρκουάζ, το χρώμα της θάλασσας ή το χρώμα από τα φύκια. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να μαζεύουμε φύκια με μια βέλγικη εταιρεία, να κάνουμε εκχύλισμα των φυκιών που μαζεύεται ανά τον κόσμο, αλλά και στο Αιγαίο, να μαζεύεται και να γίνεται εκχύλισμα στο Βέλγιο, να αγοράζουμε το εκχύλισμα και να συνδυάζουμε μετά το εκχύλισμα αυτό με άλλα προϊόντα που βάζουμε μέσα και να δημιουργήσουμε τη δικιά μας γκάμα προϊόντων που λέγεται φίλος, δηλαδή ο φίλος μου, ο φίλος μου πάνω μου, ο φίλος μου αυτός που μυρίζει ωραία, αυτός που με συνοδεύει στα προϊόντα ομορφιάς, και από το φίλος φιλοξενία που είναι πιο ευρύτερο για την φιλοξενία και τη φιλικότητα της φιλοξενίας μέσα στο accommodation και στο hospitality, στο ξενοδοχείο. Έτσι λοιπόν δημιουργήσαμε στην Ελλάδα, παρακαλώ, όχι στο εξωτερικό και όχι από πρώτες ύλες που έρχονται από την Κίνα ή την Τουρκία. Το επισυνάπτω αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να δουλεύεις με ελληνικά προϊόντα. Δημιουργήσαμε λοιπόν τα amenities, τα προϊόντα ομορφιάς, σαμπουάν, αφρόλουτρο, body lotion, condition και δικό μας χειροποίητο σαπούνι, που είμαστε πάρα πολύ περήφανοι, με το όνομα Φίλος. Όλα αυτά όμως έχουν και λίγο Γαλλία. Τι σημαίνει να έχω λίγο Γαλλία? Σημαίνει ότι όταν το 90% της παγκόσμιας αρωματοποιίας βγαίνει στη Νότια Γαλλία και συγκεκριμένα στην Grasse, αποφασίσαμε να πάμε στην Grasse, να ψάξουμε αρώματα και να βρούμε ένα άρωμα το οποίο θα φτιαχνόταν μόνο για μας. Να επιλέξουμε αρώματα και πάνω σε αυτά να επιλέξουμε ένα άρωμα όπου θα κόλλαγε με το φύλλο, στα φύκια κτλ. Έτσι λοιπόν εμείς δημιουργήσαμε ένα άρωμα δικό μας που έχει τη μυρωδιά του φυκιού και του θαλασσινού αλατιού που χτυπάει στα βράχια. Πολύ ιδιαίτερο, αρκετά ακριβό, αλλά που έχει τη νότα και το φαντεζί της Γαλλίας. Και το συνδυάσαμε με την Ελλάδα, γιατί στην Ελλάδα έχουμε εξαιρετικούς σαπουνάδες, άρα φτιάχνουμε πολύ καλό χειροποίητο σαπούνι. Έχουμε και ιστορία στην Ελλάδα για το χειροποίητο σαπούνι και αυτά τα δύο δημιουργήσανε ένα προϊόν υψηλών προδιαγραφών, υψηλής ποιότητας, που αν θέλεις είναι και από τις πρώτες φορές που μιλάω τόσο πολύ για το Φίλος, για το προϊόν αυτό, και είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για το προϊόν αυτό. Αυτό πού μπορεί να το βρει κάποιος? Αυτό το βρίσκεις στην ιστοσελίδα μας, την philos.gr, όπου υπάρχει λιανική και χονδρική. Το Φίλος είναι F-I... Είναι F-I-L-L-O-S, philos.gr, και φυσικά έχουμε τα γραφεία μας στον τρίτον όροφο, στην Καραγιώρη Σερβίας 7, στο Σύνταγμα. Άρα Φίλος, φιλοξενία κτλ. Σαμπουάν amenities για ξενοδοχεία σε 30-40 ml, σε 300 ml και σε 4 λίτρα, για να μπορούμε να έχουμε dispenser και να τα γεμίζουμε. Είμαστε πολύ ευτυχείς γιατί μας αγκαλιάσαν πάρα πολλοί Έλληνες επιχειρηματίες, πάρα πολλά πεντάστερα ξενοδοχεία και city και resort, γιατί στην αρχή θεωρούσαμε ότι είναι ένα προϊόν που πάει περισσότερο στα resort, αλλά τελικά είναι και ένα προϊόν που πάει πάρα πολύ, γιατί κάνει contrast, γιατί είναι φοβερό το άρωμά του και το τυρκουάζ χρώμα του και κάνει contrast και στα city hotels. Όταν θα τα δω από κοντά θα τα βγάλουμε μια φωτογραφία. Φυσικά. Για να τα δούμε πώς είναι. Με μεγάλη μου χαρά. Ωραία. Τα είπαμε όλα αυτά. Ωραία είναι οι ημέρες καριέρας. Ωραία είναι τα... Τώρα, πάμε σε... Είδες μία ερώτηση. Με μία ερώτηση ξεκίνησαν όλα και προχωράνε. Σωστά. Πάμε σε μία ερώτηση τώρα που συνήθως την κάνω, γιατί μου αρέσει να βοηθάω όλους τους ανθρώπους που ακούνε. Δεν θα σου πω τους πιο νέους ή τους πιο μεγάλους. Η ερώτηση που θέλω να σου κάνω έχει να κάνει με το πες μου ποια ήταν αυτή, θέλω να μου πεις μια αποτυχία σου και μια επιτυχία σου. Γιατί το κομμάτι της αποτυχίας είναι ταμπού στην Ελλάδα, το ξέρεις. Πιο πολλοί δεν το λένε και στον κόσμο γενικότερα. Βλέπεις όλους τους επιχειρηματίες να τονίζουμε τις επιτυχίες τους και οι ίδιοι λένε, παιδιά, έχω αποτύχει 17.000 φορές. Να σε εστιάσουμε στη δουλειά. Οπότε γι' αυτό την κάνω αυτή την ερώτηση. Επαγγελματικά.
Ναι, επαγγελματικά. Ναι, τώρα για επαγγελματικά. Τα προσωπικά σου δεν θέλω να τα μάθω, αλλά στο επαγγελματικό κομμάτι. Μία αποτυχία και μία επιτυχία. Που θεωρείς εσύ? Η επιτυχία, ξεκινήσουμε από την επιτυχία, για μένα είναι όταν ζεις πολύ έντονα τη δουλειά που κάνεις, θα πρέπει να ψάξεις μέσα σου, να δεις τι άλλο μπορείς να προσφέρεις πρώτα στον εαυτό σου και μετά στο σύνολο. Μία από τις επιτυχίες που νιώθω εγώ που έχω κάνει, τελευταία 15 ετία θα έλεγα, οριμάζοντας φυσικά, γιατί αυτά πάνε μαζί, είναι στο να μπορείς να βγαίνεις έξω από το κάδρο πολλές φορές του ξενοδοχείου και να λες τι μπορώ να προσφέρω, πώς και πόσο πιο δυναμικά, έτσι ώστε χτίζοντας τον εαυτό σου να χτίσεις και επαγγελματικά πράγματα, προϊόντα, υπηρεσίες και για τους υπολείπους. Είμαι πολύ ευτυχής που η ξενοδοχειακή για μένα έπαψε να είναι ένας κλειστός χώρος ενός ξενοδοχείου. Άρα που έγινε ένα challenge να μπορώ να αγγίζω πράγματα, να δημιουργώ δικά μου προϊόντα, να κρατάω ήδη υπάρχοντα και να τα αξιολογώ και να τα κάνω καλύτερα ή να προσπαθώ να τα κάνω καλύτερα. Και η επιτυχία μου είναι το ότι εγώ βγήκα έξω από την στενή ξενοδοχειακή συμπεριφορά μου, που θεωρώ ότι πήγαινα αρκετά καλά και έγινα πολύ καλύτερος βλέποντας ανθρώπους, καταστάσεις, πράγματα έξω από το ξενοδοχείο, για το ξενοδοχείο. Δηλαδή, εγώ μέσα στο ξενοδοχείο, κάνοντας διεύθυνση, δεν καταλάβαινα το HR τόσο καλά, όσο το κατάλαβα δημιουργώντας εταιρείες ή βλέποντας ανθρώπους και προσεγγίζοντας ανθρώπους με άλλες σκοπιές. Έτσι κατάλαβα ότι μπορώ να είμαι πολύ καλύτερο στο επάγγελμα που κάνω, δίνοντας πράγματα έξω από αυτό, αλλά γι' αυτό. Άρα, να το μεταφράσω λίγο Ναι, εγώ ναι. και να το κολλήσω σε αυτό που είπα πριν. Αν το είπα καλά. Το είπες μια χαρά. Έφυγες από το management skills και πήγες στο leadership skills. Γιατί ό,τι μου ανέφερες, το να βγεις έξω από το κουτάκι σου, να κάνεις out of the box thinking, να κάνεις πράγματα καινούρια, απαιτούν leadership skills. Κυριάκο, θέλω να σου πω ότι αυτό όμως είχε πολύ κόπο, μεγάλο ρίσκο, τόσο επενδυτικό όσο και... Γιατί μην ξεχνάμε ότι ζούμε κρίσεις και παγκόσμιες και ελληνικές κρίσεις και όλα αυτά, ξέρεις, θέλουν μεράκι. Άρα θέλουν και αξιολόγηση και θέλουν και δεν ξέρεις αν αυτό θα βγει και πώς θα βγει. Και έχουν και πολλές φορές υπήρχαν και στιγμές που έλεγες πω γιατί το ξεκίνησα αυτό. Αλλά εκεί που το έλεγες, εκεί την ίδια στιγμή το νερούσες. Άρα ναι μεν βγαίνεις από αυτό, αλλά από την άλλη άξιζε τον κόπο και είμαι πολύ περήφανος για οτιδήποτε έχει να κάνει, είτε είναι μικρό, είτε είναι μεγαλύτερο, είτε έχει πολλά χρήματα, έχει λιγότερα χρήματα, είτε είναι μια απλή γνωριμία. Είμαι χαρούμενος για αυτή την κίνηση που έκανα, διότι πολλοί άνθρωποι των ξενοδοχείων, οι πολλοί συνάδελφοί μου δεν το τολμούν. Ή παραμένουν στο επίπεδο που είναι καλύτερο και από το δικό μου ή και το ίδιο, ξενοδοχειακά εννοώ, αλλά σου λένε εντάξει είμαι. Safe space. Ναι. Αυτό λοιπόν είμαι πολύ περήφανος για αυτή την κίνηση που έκανα και για τα ρίσκα που παίρνω. Γιατί είναι ρίσκα επιχειρηματικά, που τρώνε χρόνο, που πολλές φορές δεν ξέρεις αν το αποτέλεσμα θα σε ικανοποιήσει, αλλά παρόλα αυτά όμως είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για αυτά. Δηλαδή, δεν θα άλλαζα με τίποτα την κλειστή μου ξενοδοχειακή κουλτούρα που είχα πριν από 15-16 χρόνια. Πολύ ωραία. Και ήρθε τυχαία, δεν ήρθε δηλαδή λέγοντας ότι... ήρθε τυχαία, ήρθε συγκυριακά και μετά φυσικά το ένα φέρνει το άλλο. Δηλαδή δεν λες ότι ξέρεις αύριο το πρωί εγώ θα κάνω αυτό. Έρχεται παγαζά που λένε στην Γαλλία, δηλαδή ήρθε από μόνο του. Να κάνω μια παρένθεση. Μπορεί να έρθει
Δυστυχώς, μόνο άμα σου τύχει κάτι πάρα πολύ κακό με θέμα υγείας, μόνο τότε μπορεί κάτι να σου αλλάξει ριζικά τον τρόπο που σκέφτεσαι, Ναι, ναι, δυστυχώς. ισχύει. Αλλά τα άλλα έρχονται υπό τη φυσική μορφή τους, έρχονται σιγά σιγά και όμορφα. Αυτό ήταν το θετικό λοιπόν. Μμμ. Κάτι που μια αποτυχία σου, Μια αποτυχία μου. Η λέξη αποτυχία, ξέρεις, είναι μια λέξη την οποία όπως την έχεις μεταφράσει εσύ θα, στο θα, κεφάλι σου, θα, δεν θα στην είναι... απαντήσω, δεν έχω θέμα. Θέλω να ξέρεις ότι η επιτυχία και η αποτυχία είναι πολύ κοντά το ένα στο άλλο και η επιτυχία που θεωρώ εγώ μπορεί να είναι αποτυχία για κάποιον άλλον. Παραδείγματος χάρη, αποτυχία δεν μπορείς να πεις αποτυχία σε ένα πράγμα, αλλά μπορεί να πεις ότι πολλές φορές όταν επιμερίζεσαι σε πάρα πολλά πράγματα, ε, χάνεις πράγματα. Χάνεις προσωπικό χρόνο. Άρα, οι αποτυχίες μου δεν θα τις θεωρούσα επαγγελματικές αποτυχίες, διότι οι επαγγελματικές αποτυχίες είναι πράγματα που αξιολογούνται και ξαναφτιάχνονται. Δηλαδή, εμείς είμαστε εδώ γιατί κάθε μέρα κάνουμε follow-up στον εαυτό μας, να ξανααξιολογούμε καταστάσεις που δεν πήγανε καλά. Άρα, ξέρεις, δεν υπάρχει ταβάνι. Δεν υπάρχει ταβάνι στην επιτυχία, δεν υπάρχει ταβάνι στην αποτυχία. Αν έγινε ένα λάθος, δεν ονομάζεται αποτυχία, ονομάζεται λάθος κίνηση ή λάθος συγκυρίες ή δηλαδή η λάθος μέτρηση. Στην ουσία τα λάθη υπάρχουν συνεχώς, καθημερινά και γι' αυτό είμαστε άνθρωποι, για να κάνουμε τόσα λάθη και για να μπορούμε να τα αξιολογούμε και να μην τα ξαναπαναλαμβάνουμε συνεχώς. Ε, ε, άρα η αποτυχία για μένα και η επιτυχία είναι, θα απαντήσω όπως απάντησα με την επιτυχία. Απάντησες ήδη στην ουσία. Ναι, απλά προσπαθώ να το εξηγήσω λίγο καλύτερα. Οι αποτυχίες είναι ο χρόνος μου, είναι το μοίρασμα των πολλών πραγμάτων που κάνουμε πολλές φορές στην καθημερινότητά μας, όπου αποτυχαίνουμε όταν δεν ακούμε τον εαυτό μας ότι ξεφεύγει χρονικά, ότι αφήνει πίσω ανθρώπους, ότι αφήνει πίσω καταστάσεις, εκεί θα πρέπει να λέμε όχι, ξανασκέψου την αποτυχία αυτή, την αποτυχία που μπορεί να αγγίζει συναισθήματα και ανθρώπους και προσπάθησε να επανορθώσεις. Αυτό θεωρώ ότι είναι μια αποτυχία που έρχεται όμως με την ηλικία και γίνεται επιτυχία, διότι η λέξη μεταξύ της επιτυχίας και της αποτυχίας που βοηθάει και κολλάει αυτά τα δύο πράγματα είναι η λέξη ωριμότητα. Η ωριμότητα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό στον άνθρωπο. Όταν μπορεί και ωριμάζει μέσα του, μπορεί και μειώνει την αποτυχία του. Τα είπες πάρα πολύ ωραία. Ναι, Δεν ξέρω. ξέρω εγώ, δεν είναι. Πολύ ωραία. Άρα, επειδή φτάνουμε και προς το τέλος τώρα, αν θέλεις να πεις κάτι, εγώ θέλω να σε ρωτήσω ένα πράγμα μόνο που έχει να κάνει με την ημέρα καριέρας κάτω στην Αθήνα. Είπες πότε είναι ακριβώς? 24 Ιανουαρίου, γίνεται πάντοτε την πρώτη-τελευταία εβδομάδα του Γενάρη, Okay. 24 Ιανουαρίου 2026. Άψογα. Ωραία. Ξενοδοχείο Windham. Στα Windham. Ναι, πλατεία Καραϊσκάκη. Καραϊσκάκη. Έχουμε κλείσει όλο το χώρο όπως κάθε χρόνο, το λόμπι, το ημιόροφο, τον πρώτον όροφο κτλ. Διότι έχουμε και τις ομιλίες, έχουμε και τις διαζώσεις, συνεντεύξεις. Είναι μια γιορτή για μας. Δηλαδή περιμένουμε πώς και πώς να γίνει αυτό το event για να μπορέσουμε να περάσουμε όλοι καλά. Και γι' αυτό καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει. Και πολλές φορές λίγο, παιδιά, μην ψάχνετε τώρα να δείχνετε μεγάλα βιογραφικά ή μην κάνετε πολύπλοκη τη ζωή σας. Κάντε πιο απλή. Θα βρείτε το χώρο σας. Θα βρείτε το χώρο σας με αυτό που θα δηλώσετε, με αυτό που θα δει ο άλλος, με αυτό που θέλει ο άλλος σίγουρα, γιατί έχει μια πολύ καλή εικόνα της εταιρείας του, άρα ξέρει σίγουρα τι θέλει. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο τα soft skills, όπως έχω ξαναπεί. Μην ψάχνουμε δηλαδή πάρα πολλά και θα έρθουν τα πράγματα από μόνα τους. Δηλαδή, είναι ωραίο να βλέπεις κόσμο. Και πολλές φορές, τι θέλω να πω, και να έχεις δουλειά, έλα. Δηλαδή να δεις τον εαυτό σου. Και φοιτητής να είσαι, που δεν έχεις πολύ μεγάλα CV, ξέρω εγώ, με εργασιακές εμπειρίες τεράστιες κτλ. Έλα, να δεις τον εαυτό σου. Δηλαδή να δεις πώς θα μιλήσεις, τι ερωτήσεις θα σου κάνουν. Κάνεις προπόνηση.
να δεις τον εαυτό σου. Είναι εμπειρίες αυτές. Εμένα πάντοτε μ' άρεσε, γενικά από μικρό παιδί, να ζω τη διαδρομή με εμπειρίες. Δεν πήγαινα, δηλαδή εμένα η διαδρομή μου γενικά, Κυριάκο, είχε πολλά σκαμπανεβάσματα. Και δεν ήταν μια διαδρομή όπου είχα μια έτοιμη αφετηρία. Δηλαδή δεν μου ήταν έτοιμη η αφετηρία μου, αλλά έπρεπε εγώ να τη δημιουργήσω. Άρα, ακούγοντας ανθρώπους, αξιολογώντας ανθρώπους, παίρνοντας εμπειρίες. Πολλές φορές οι εμπειρίες ήταν κακές, άλλες ήταν λιγότερο κακές, άλλες ήταν πολύ καλές. Μέσα από όλες όμως, στο τέλος κάτι μαθαίνεις. Άρα, η εμπειρία ενός interview είναι πάρα πολύ σημαντική και πρέπει να τη ζει κάποιος. Αν τον ενδιαφέρει το συγκεκριμένο αντικείμενο. Εμείς είμαστε στοχευμένοι στο ξενοδοχειακό. Άρα η μέρα καριέρας στην Αθήνα, οι μέρες καριέρας που κάνει injobs.net έχουν συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Έχουν εμπειρίες, έχουν επίσης ανθρώπους οι οποίοι εμείς αξιολογούμε τους ανθρώπους που έρχονται, τους ομίλους που έρχονται στην ημέρα καριέρας. Είναι όμιλοι οι οποίοι έχουν καταρχάς μια πολυμορφικότητα. Είναι όμιλοι που έχουν κάτι να πούν. Είναι όμιλοι που έχουν κάποιες βάσεις. Είναι άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφέρονται για το ξενοδοχειακό αντικείμενο. Άρα η εμπειρία αυτή μόνο θετική μπορεί να είναι. Πάμε στην τελευταία ερώτηση. Ναι. Δώσε μια συμβουλή στους νέους ανθρώπους πάνω στο κομμάτι το επαγγελματικό τους. Θες να το κάνεις τουριστικό, τουριστικό. Θες να το κάνεις επαγγελματικό, το αφήνω σε εσένα. Η συμβουλή στους νέους ανθρώπους είναι, σαν νέος άνθρωπος που είμαι κι εγώ, έτσι, Και εμείς ναι είμαστε, ναι. είναι ότι θεωρώ ότι δεν θα πρέπει να κάνουμε πολύ περίπλοκη τη ζωή μας. Δηλαδή θα ήθελα να πω σε έναν νέο άνθρωπο να ζήσει και όλα θα έρθουν από μόνα τους. Αν αρχίζει και κάνει σχεδιασμούς, οι σχεδιασμοί περισσότεροι δεν βγαίνουν. Αν αρχίζει και στοχεύει τα χρήματα, στοχεύοντας το χρήμα, γιατί είναι ένα κίνητρο, πολλές φορές και αυτό δεν θα βγει έτσι όπως το φαντάζεται πάντα. Εάν πιστεύει ότι η προτεραιότητα είναι η εσωστρέφειά του, ο εγωισμός του και ο αυτός του, έστω και ας μην το καταλαβαίνει καμιά φορά, είναι λάθος. Δίνεις καλό, παίρνεις καλό. Άρα να μην περιπλέκει πολύ τη ζωή του και να αφήσει τα πράγματα να έρθουν από μόνα τους. Τέλειο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα μας. Εγώ ευχαριστώ. Έχουν περάσει 42 λεπτά. Χαίρομαι. Περνάει η ώρα. Χαίρομαι. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν χαρά μου και τιμή μου που έκανα το podcast μαζί σου. Θεωρώ ότι γνώρισα ένα φίλο σήμερα, γιατί είναι η πρώτη φορά που γνωριζόμαστε από κοντά και είμαι πολύ περήφανος που ήμουν σήμερα μαζί σου εδώ. Εγώ σε ευχαριστώ που βρήκες τον χρόνο με όλη την προετοιμασία που κάνετε εδώ πέρα σε αυτό το πολύ μεγάλο εγχείρημα στο Μακεδονία Παλάς. Να ευχαριστήσουμε και το Μακεδονία Παλάς που μας άφησε να κάνουμε εδώ πέρα όλη τη διαδικασία. Και όσοι δεν ήρθατε στη Θεσσαλονίκη, πάω να μιλήσω τώρα στους κυρίες, όσοι δεν ήρθατε στη Θεσσαλονίκη, φροντίστε να είστε στην Αθήνα. Λοιπόν, και όπως λέω σε όλους, να είστε ήρεμοι και να περνάτε καλά πάντα.